Ήταν μια απλή μέρα στο χωριό. Ένας ηλικιωμένος άντρας περπατούσε με ένα καλάθι πορτοκάλια. Ξαφνικά του πέφτει ένα πορτοκάλι. Ένα μικρό παιδί το σηκώνει και του το δίνει πίσω. Ο παππούς χαμογελά και βγάζει ένα άλλο πορτοκάλι και το δίνει στο παιδί. Να θυμάσαι, λέει, όταν δίνεις πάντα παίρνεις πίσω περισσότερα. Το παιδί χαμογελά και τρέχει. Μια απλή πράξη, μια μεγάλη διδασκαλία. Η παιδική χαρά γεμίζει με γέλια και φωνές, καθώς το αγόρι μοιράζεται το πορτοκάλι με τους φίλους του, μεταφέροντάς του τη διδασκαλία του παππού. Ο ηλικιωμένος άντρας συνεχίζει τη βόλτα του, ξαναπαίρνει τις σκέψεις του στον χρόνο που τον είχε διδάξει η ζωή να μοιράζεται με καλοσύνη. Καθώς ο ήλιος δει, ο παππούς αναλογίζεται τις κινήσεις της ζωής του, γεμάτος σοφία και ευγνωμοσύνη. Το παιδί στο πάρκο ξαφνικά γίνεται ο φορέας μιας πολύτιμης διδασκαλίας, μοιράζοντας τη χαρά και την καλοσύνη με τους φίλους του. Ο ηλικιωμένος άντρας στέκεται στην άκρη του χωριού, χαμογελώντας καθώς ακούει τα γέλια των παιδιών που ζουν την καλοσύνη. Η δύση του ηλίου χρωματίζει τον ουρανό, θυμίζοντας σε όλους ότι οι απλές πράξεις αγάπης μπορούν να φωτίσουν τις ζωές μας. Ο παππούς βαδίζει προς το ταπεινό του σπίτι με την καρδιά του γεμάτη από τις ευχάριστες στιγμές της ημέρας. Ο μικρός επιστρέφει στην οικογένειά του αφηγούμενος με ενθουσιασμό τις εμπειρίες του, ενώ οι γονείς του τον κοιτούν με θαυμασμό και υπερηφάνεια.